Embassy Theatre. Ο Τσάρλι και το εργοστάσιο σοκολάτας. Το θρυλικό musical για πρώτη φορά στην Ελλάδα σε απόδοση σκηνοθεσία Γιώργου Βάλαρη. Με ζωντανή ορχήστρα και τριανταμελή θίασο. Willy Wonka, ο Αλέξανδρος Μπουρδούμης. Τσάρλι, ο μικρός Σπύρος Δούγιας. Ο Τσάρλι και το εργοστάσιο σοκολάτας. Μία μοναδική υπερπαραγωγή για όλη την οικογένεια. Στο Embassy Theatre. Πατριάρχου Ιωακήμ 5 στο Κολονάκι. Εισιτήρια more.com